Μακρυγιάννης βρίσκεται τώρα στους Μήλους, έξω από το ναύπηγιο, και έφτιανε τα μπούρια για να πολεμήσει τον Ιμπραήμ. Στον κόλπο του ναυπλίου είναι αραγμένη η φρεγάδα του Δεργινή. Ο Γάλλος ναύαρχος αποβιβάζεται και πάει να συναντήσει τον Μακρυγιάννη. Εκεί όπου φτιανα τις θέσεις στους Μήλους, ήρθε ο Ντερνής να με ειδεί. Μου λέγει, τι κάνεις αυτού? Αυτές οι θέσεις είναι αδύνατες. Τι πόλεμο θα κάμετε με τον Μπραήμι αυτού? Του λέγω, είναι αδύνατες οι θέσεις κι εμείς, όμως είναι δυνατός ο Θεός όπου μας προστατεύει. Και θα δείξουμε την τύχη μας σε αυτές τις θέσεις, τις αδύνατες. Κι αν είμαστε ολίγοι στο πλήθος του Μπραήμι, παρηγοριόμαστε με έναν τρόπο ότι η τύχη μας έχει τους Έλληνες πάντοτε ολίγους. Ότι αρχή και τέλος, παλαιόθεν και ως τώρα, όλα τα θερία πολεμούν να μας φάνε και δεν μπορούνε. Τρώνε από μας και μένει και μαγιά. Και οι ολίγοι αποφασίζουν να πεθάνουν. Και όταν κάνουν αυτήν την απόφαση, λίγες φορές χάνουν και πολλές κερδένουν. Η θέση όπου είμαστε σήμερα εδώ είναι τιούτη. Και θα ειδούμεν την τύχη μας, η αδύνατη με τους δυνατούς. Τρέμπιεν, λέγει και αναχώρησε ο ναύαρχος. ο Κιουταχής έχει εισβάλει στην Αττική και πολιορκεί στενά την Ακρόπολη των Αθηνών. Μες στο κάστρο βρίσκονταν ο Γκούρας και ο Μακρυγιάννης. Οι Τούρκοι χτυπούσαν το κάστρο με κανόνια και κάναν γιουρούσκια στον Σερπετζέ που κρατούσε ο Μακρυγιάννης. Τότε μας ρίχτηκαν οι Τούρκοι με τα μαχαίρια και μας έβαλαν ομπρός. Κι άρχισαν τα λιανοντούφεκα βροχή των Τούρκων και οι μπόμπες κατά τα κανόνια και οι γρανέτες. Λαβώθηκαν κάμποσοι από μας. Τότε τα είχαμε κακά. Μας φέραν οι Τούρκοι ως απόξω και μπορούσαν να μας βάλουν και μέσα στο κάστρο. Τότε με φωτίζει ο Θεός και παίρνω ένα δαυλί με φωτιά εις το χέρι και φωνάζω «Βάλτε φωτιά εις το τρανό λαγούμι! Τώρα όπου ζήγωσαν οι Τούρκοι, να τους αφανίσουμε!» Ακούνε οι Τούρκοι, βλέπουν και τη φωτιά, τζακίζουν πίσω και τους παίρνουν εις το κοντό οι αθάνατοι Έλληνες και τρώνε ένα σπαθί καλό. Τους χαλάσαμεν πίσω τα χαρακόματά τους. Τους πήραμεν τόσα κεφάλια και λάφυρα, πλήθος, ντουφέκια, σπαθιά. Ούτε άλλο λαγούμι είχαμεν, ούτε φωτιά να ανάψει. Η πολιορκία της Ακρόπολης εξακολουθούσε στενή. Οι πολιορκημένοι Έλληνες είχαν αποκάνει. Περίμεναν επικουρίες απ' έξω που δεν έρχονταν. Είναι αποφασισμένοι να πεθάνουν παρά να παραδώσουν το κάστρο. Βραδιάζει. Τότε έκατζε ο Γκούρας και οι άλλοι και φάγαμεν ψωμί. Τραγουδήσαμεν και γλεντήσαμεν. Με περικάλεσε ο Γκούρας και ο Παπακώστας να τραγουδήσω. Ότι είχαμεν τόσον καιρόν όπου δεν είχαμεν τραγουδήσει. Τόσον καιρόν. Όπου μας έβαλαν οι ιδιωτελείς και αγγιχτήκαμε για να κάνουν τους κακούς τους σκοπούς. Τραγουδούσα καλά. Τότε λέγω ένα τραγούδι. Ο ήλιος σε βασίλεψε, Έλληνά μου βασίλεψε.
και το φεγγάρι εχάθη. Και ο καθαρός αυγερινός που πάει κοντά την πουλια, τα τέσσερα κουβέντιαζαν και κρυφοκουβεντιάζουν. Γυρίζει ο ήλιος και τους λέει, γυρίζει και τους κραίνει. Εψέσω που βασίλεψα πίσω από μια ραχούλα, άξα γυναίκια κλάματα και αντρών τα μυρολόγια. Γι' αυτά τα ροϊκά κορομιά στον κάμπο ξαπλωμένα, και μες το αίμα το πολύ είναι όλα βουτημένα. Για την πατρίδα πήγανε στον Άδη τα καημένα. Μαύρος ο Γκούρας αναστέναξε και μου λέγει, «Αδερφέ Μακρυγιάννη, σε καλό να το κάνει ο Θεός. Άλλη φορά δεν τραγούδησες τόσο παραπονεμένα. Αυτό το τραγούδι σε καλό να μας βγει». Είχα κέφι, του είπα, όπου δεν τραγουδήσαμε τόσον καιρόν. Άρχισε ο πόλεμος και άναψε ο ντουφεκισμός πολύ. Πήρα τους ανθρώπους μου, πήγα εκεί καθώς ήμουν διορισμένος και στάθηκα καμπόσο και πολεμήσαμε. Ήφερα απόξω γύρα τα πόστα. Έρχονται μου λένε, «Τρέξε, σκοτώθη ο Γκούρας στο πόστο του». Έριξε εναντίον των Τούρκων, απάνω στη φωτιά τον βάρεσαν στο Μίλιγκα και δεν μίλησε τελείως. Πήγα, τον πήραμε στον νόμο και τον βάλαμε σε ένα μπουντρούμι. Το συγύρισε φαμελιά του και τον χώσαμε. Μακρυγιάννης κατορθώνει να βγει από την Ακρόπολη, απεσταλμένος των πολιορκημένων, να πάει να ζητήσει βοήθεια. Το ελληνικό στρατόπεδο είναι στο Φάλιρο. Από εκεί ετοιμάζονταν οι Έλληνες, με αρχηγό τον Καραϊσκάκη, να κινήσουν για την απελευθέρωση των Αθηνών. 22 Απριλίου του 1827. Ενώ είχε συμφωνηθεί να κινηθούν οι Έλληνες το βράδυ, άξαφνα ακούστηκαν ντουφεκές. Άναψε ο πόλεμος πολύ. Ήρθε και ο Καραϊσκάκης. Τότε του λέγω, «Σύρε ο πίσου να πάψει ο πόλεμος, ότι το βράδυ θα κινηθούμε». Μου λέγει, «Στάσω αυτού με τους ανθρώπους και εγώ φεύγω». Τότε σε ολίγον μαθαίνω ότι βαρέθη ο Καραϊσκάκης. Πάγω εκεί. Μαζευόμαστε, τυράμε. Ήταν βαρεμένος εις τα σκέλη παραπάνω, εις τα φτενά. Μαζοχτήκαμε όλοι εκεί. Μας είπε με χωρατά, «Εγώ πεθαίνω, όμως εσείς να είστε μονιασμένοι και να βαστίξετε την πατρίδα». Τον πήγανε στο καράβι. Τη νύχτα τελείωσε και τον πήγανε στην Κούλουρη και τον τάφιασαν. Πατρίς, να μακαρίζεις όλους τους Έλληνες, ότι θυσιάστηκαν δια σένα, να σ' αναστήσουν, να ξαναϋποθείς άλλη μια φορά ελεύθερη πατρίδα, όπου ήσουνε χαμένη και σβησμένη από τον κατάλογο των εθνών. Thank you.
Αυτός ήταν ο πολεμιστής του 21 που έδωσε στο έθνος του το θαυμαστό μνημείο εκείνης της μεγάλης εποχής, τα απομνημονεύματα του στρατηγού Μακρυγιάννη.